Να επιστρέψουμε λοιπόν στον Παναθηναϊκό και να συνδεθούμε με τον απεσταλμένο μας στην Κρακοβία, τον Λάμπρο Γκαραγκάνη, ο οποίος θα μεταδώσει και αύριο τον αγώνα. Λάμπρο, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Γεια σου Γιώργο. Πώς είναι τα πράγματα στην Κρακοβία? Από Αθήνα φύγαμε, σε μια μικρή Αθήνα φτάσαμε με βάση τη ζέστη. Γιατί την ώρα άφηξης περίπου 4 τοπική ώρα εδώ είχε 30-32 βαθμούς Κελσίου, αλλά ο ήλιος ήταν έκαικε. Δηλαδή αυτό το πράγμα, εντάξει δεν έχει νέφος φυσικά και οι περιόδες ακτίνες περνούν πιο εύκολα, αλλά ήταν πολύ δύσκολες οι συνθήκες με αρκετή υγρασία. Θυμίζει λίγο Αθήνα. Βέβαια τώρα το απόγευμα στην προπόνηση τα πράγματα ήταν λίγο διαφορετικά και καλύτερα μπορώ να πω. Αλλά και αύριο αναμένεται μια ζεστή μέρα εδώ στην Πολωνία. Καλό σχετικά καιρός για ποδόσφαιρο. Καλό δηλαδή. Και το Παναθηναϊκό αυτό. Ναι, εντάξει, βέβαια και επειδή η Σαχτάρ είναι μια ομάδα που αποτελείται από Βραζιλιάνους και αυτή στη ζέστη είναι μεγαλωμένη. Δηλαδή δεν είναι τίποτα, δεν είναι οι συνθήκες ξένες για αυτούς, έτσι. Αλήθεια είναι αυτό. Μια ομάδα που κάποτε την φωνάζανε και ακόμα τη φωνάζουν μικρή Βραζιλία. Ναι, ακόμα και τώρα σχεδόν, τι να πω, ένα σημαντικό κομμάτι, ας πούμε, το παραπάνω από το 1 τρίτο του ρόστερ της είναι Βραζιλιάνοι. Μιλάμε δηλαδή για βραζιλιάνικη παροικία, θα έλεγε κάποιος. Ναι, έχουν πολύ καλή άκρη και φέρνουν και παιχταράδες. Δηλαδή, πράγματι έχει κάνει πολύ καλή δουλειά, παρά το γεγονός ότι αντιμετωπίζει δύσκολες συνθήκες για γεωπολιτικούς λόγους που όλοι γνωρίζουμε με τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Είναι μια ομάδα η οποία έχει σταθερό πλάνο και εντάξει, είναι από τις ισχυρότερες που θα μπορούσε να έχει ο Παναθηναϊκός στο δρόμο του. Η οποία βέβαια, παρότι είναι από τις ισχυρότερες ομάδες που θα μπορούσε να βρει η ομάδα του Παναθηναϊκού, θα παρουσιαστεί αύριο με τη μισή ομάδα εκτός. Η αλήθεια είναι. Δεν είναι ακριβώς η μισή ομάδα. Να πω ότι είναι ο Κέβιν έξω, πολύ κομβικός ποδοσφαιριστής πράγματι. Ο Τραορέ, μεσοεπιθετικός, που και αυτός όμως είχε λείψει και από το προηγούμενο παιχνίδι και δεν είναι top βασικός. Ο Εγκινάλντο, ο οποίος δεν είχε αρχίσει το παιχνίδι της Αθήνας, χτύπησε. Και ο συμπληρωματικός Πεντρίνιο, ο μεσοαμυντικός. Και δεν θα είναι παρόν ο Σουντάκοφ, το δεκάρι της, γιατί είχε για σοβαρό προσωπικό λόγο απεβίωσε ο μπαμπάς του. Οπότε πράγματι μαζεύονται προβλήματα, δηλαδή τα 5 είναι σημαντικά προβλήματα για τη Σαχτάρ Ντόνετσκ. Από την άλλη, εντάξει, έκανε rotation ο Αρντά Τουράν μέσα στο παιχνίδι πρωταθλήματος με την Καρπάτη. Σαντάνα, Μάρλον, ο Τσερέτο, Ματβιγένκο, Τόμπιας, Βινίσιους δεν άρχισαν στο παιχνίδι πρωταθλήματος. Μάλιστα οι Μάρλον και Τόμπιας, Βινίσιους δεν έπαιξαν καθόλου. Και ο Παναθηναϊκός έχει τα δικά του προβλήματα πάντως. Και ειδικά νομίζω 2 παιχτών που φαίνεται το πρόβλημα που δημιουργείται από το γεγονός ότι στο μοναδικό γκολ που έχει βάλει ο Παναθηναϊκός σε 3 παιχνίδια φέτος στην Ευρώπη με τη Rangers στο 1-1, ο assistman Τάσος Μπακασέτας, σκόρερ Φίλιπ Τζούρισιτς. Δηλαδή δεν λέω ότι προφανώς δεν είναι απουσίες που καλύπτονται, είναι βασικοί ποδοσφαιριστές όμως το rotation του Ρουί Βιτόρια και ο Μπακασέτας από τη στιγμή που δεν υπάρχει Ουναή στην εξίσωση αυτό το καλοκαίρι και δεν έχει έρθει και ο αντικαταστάτης του Ουναή. Ο Φίλιπ Τζούρισιτς είναι ο βασικός ποδοσφαιριστής στο πλάνο του Ρουί Βιτόρια, θα χρειάζεται να δούμε πώς τον καλύψει αύριο. Επομένως ο Παναθηναϊκός γυρίζει ο Ιωαννίδης, αλλά οι 2 απουσίες από αυτές που έχει, οι υπόλοιπες είναι για λόγους τακτικής και τέλος πάντων παικτών που δεν υπολογίζονται, δεν θεωρούνται καν απουσίες. Πάντως οι 2 απουσίες αυτές είναι πάρα πολύ κομβικές και για τον λόγο που εξήγησα σημειολογικά. Ο Μπακασέτας είναι εκτός ευρωπαϊκής λίστας, τράβηγμα στον οπίστιο Μυριαίο, αποθεραπεύτηκε, προπονήθηκε χθες, αλλά δεν θα ήταν έτοιμος, γι' αυτό και έμεινε εκτός ευρωπαϊκής λίστας. Αντίθετα ο Φώτης Ιωαννίδης, ο οποίος έχει βγάλει 3 full προπονήσεις και ουσιαστικά από την περασμένη Παρασκευή, από το Σάββατο, μόνο από την Παρασκευή γιατί Σάββατο είχαν ρεπό, έχει αρχίζει να μπαίνει σε κανονικούς ρυθμούς. Αυτό σημαίνει ότι ο Ιωαννίδης βάζει και έχει και κάποιες πιθανότητες για την ενδεκάδα και είναι σίγουρα σημαντική η επιστροφή του. Ο Τζούρις έχει ενοχλήσει τη γάμπα, νομίζω και από την προηγούμενη εβδομάδα της είχε. Εντάξει, το πήγε λίγο συντηρητικά. Αγωνίστηκε στο πρώτο παιχνίδι. Εντάξει, τώρα για να μην ρισκάρει ο Παναθηναϊκός κάποιον άλλον σημαντικό τραυματισμό, προληπτικά έμεινε στην Αθήνα, όπου θα επαναξιολογηθεί η κατάστασή του προς το τέλος της εβδομάδας. Αυτές είναι οι 2 απουσίες για τον Παναθηναϊκό. Τώρα, εντάχει πώς μπορούμε να πάμε, γιατί έχω να σας πω αρκετά πράγματα. Πρωτίστως,
να ολοκληρώσουμε το αγωνιστικό για να φύγει από τη μέση. Και είναι ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για τον Παναθηναϊκό, που ουσιαστικά θα κληθεί να παίξει το ευρωπαϊκό του μέλλον αύριο εδώ στην Κρακοβία, στο Μιέσκι. Γιατί σε περίπτωση αποκλεισμού έχει μια τελευταία ευκαιρία, θα παίξει την πλάτη στον τοίχο με τον νικημένο του Σερβέ του Τρέχτη. Σε περίπτωση πρόκρισης εξασφαλίζει τη League Phase του Conference League και κοιτάζει το βήμα παραπάνω απέναντι στη Samsunspor. Για το πλάνο ενδεκάδας, ο Μπατλομπί Ντραγκόφσκι είναι ο βασικός goalkeeper, θα είναι ο βασικός goalkeeper. Ο Κυριακόπουλος θα παίξει αριστερά, ο Κότσιρας δεξιά, ο Πάλβερ Μπράουν και ο Τουμπά δύσκολα μετακινούνται από το κέντρο της άμυνας με τα τώρα δεδομένα. Ο Τσιριβέγια θα είναι ο ένας σίγουρος στη μεσαία γραμμή. Ο Μαξίμοβιτς επίσης θα είναι, νομίζω, έχει πολύ καλές πιθανότητες να είναι βασικός. Για τα μεταγραφικά θα πούμε στη συνέχεια. Και θα πω ο Τετέ, αν και δεν πήγε πολύ καλά στο πρώτο παιχνίδι για μένα, κατά την ταπεινή μου άποψη, με Πελίστρη δεξιά, Ιωαννίδης Βιντέρισκι στην κορυφή και πιθανότατα Ανάζα Ρουρί αριστερά. Θεωρώ ότι όλα τα μεγάλα του όπλα ο Ρουί Βιτόρια πιθανώς θα τα χρησιμοποιήσει αύριο στο πολύ κομβικό παιχνίδι με τη Σαχτάρ. Υπάρχει εναλλακτική χρησιμοποίηση του Τσέριν στη θέση του Τετέ. Ο Πελίστρη δεν νομίζω ότι πουνιέται από την ενδεκάδα, αυτός ο Πελίστρη που βλέπουμε, μας μην βάζει γκολ. Ιωαννίδης Βιντέρισκι στην κορυφή της επίθεσης και αριστερά Ζαρουρί Τετέ. Γιατί τα είδαμε αυτά στο προηγούμενο μάτς, κάτι που σημαίνει ότι ο Βιτόρια πιθανότατα τα έχει δουλέψει. Αυτό σαν ένα πλάνο για το αυριανό παιχνίδι. Και από εκεί και πέρα να πούμε δύο κουβέντες για τη συνέντευξη τύπου. Για τη συνέντευξη τύπου του Ρουί Βιτόρια και του Γιώργου Κυριακόπουλου. Ο Βιτόρια είπε, πολλές φορές μίλησε με πολύ καλά λόγια για τη Σαχτάρ Ντόνετσκ, και καλώς, γιατί είναι μια ομάδα πάρα πολύ σημαντική αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είπε όμως ότι ο Παναθηναϊκός θέλει να κάνει το δικό του παιχνίδι, να έχει την μπάλα στα δικά του πόδια, να είναι κυρίαρχος και να αφαιρέσει το δικαίωμα από τη Σαχτάρ Ντόνετσκ. Ουσιαστικά τα λέω περιφραστικά, γιατί δεν μπορώ να πω τι έχει υποθεί σε μισή ώρα. Να ξεδιπλώσει τις αρετές της. Για την κατάσταση του Ιωαννίδη που ρωτήθηκε, είπε ότι έχει επιστρέψει από τον τραυματισμό του. Έχω καταλήξει σε ποιους 11 θα χρησιμοποιήσω, τόνισε, αλλά προφανώς δεν θα το ανακοίνωνε σε εμάς σήμερα. Ρωτήθηκε για το πόσο ταιριάζει η Σαχτάρ στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Είπε ότι δεν έχω πρόβλημα να παραδεχτώ ότι ο αντίπαλος είναι καλός. Είναι δουλεμένη ομάδα με παίκτες που μπορούν να υποστηρίξουν το πλάνο. Θέλουν να έχουν την μπάλα στα πόδια όπως ο Παναθηναϊκός. Θέλουν αυτοματισμούς για να φτάσουν στην εστία του αντιπάλου. Αλλά και εμείς ψάχνουμε και θέλουμε να τους δυσκολέψουμε τη ζωή τους. Ψάχνουμε τα ευάλωτα σημεία τους. Από εκεί και πέρα μίλησε και ο Γιώργος Κυριακόπουλος στη συνέντευξη τύπου. Ο Γιώργος Κυριακόπουλος, ο οποίος στάθηκε και ρωτήθηκε και για τις φωτιές οι οποίες κατακαίνε δυστυχώς για μία ακόμα φορά την πατρίδα μας. Μίλησε για την ιδιαίτερη πατρίδα του, την Αχαΐα. Είναι κάτι, λέει, που το σκέφτομαι συνέχεια. Δεν μπορώ, λέει, κάθε χρόνο, λέει, συζητάμε τα ίδια. Στην Ελλάδα με τις φωτιές δεν αλλάζει τίποτα. Το κράτος πρέπει να δώσει λύσεις σε αυτή την κατάσταση που δημιουργείται. Για το αν η καλή εμφάνιση στο πρώτο παιχνίδι μπορεί να αποτελέσει μια έξτρα ψυχολογική όθηση, είπε ότι σίγουρα, αλλά πρέπει να σκοράρουμε. Μας έλειψε τον γκολ όπως και στα δύο προηγούμενα παιχνίδια με τη Rangers. Πρέπει να βελτιωθούμε σε αυτό το κομμάτι και να διεκδικήσουμε την πρόκριση. Λοιπόν, τώρα στα μεταγραφικά. Υπόθεση Καλάμπρια, τα λέω με τίτλους. Ο Παναθηναϊκός φαίνεται να έχει κάνει μια πολύ καλή πρόταση. Κοιτάζει και άλλες περιπτώσεις όπως του Μαξ Τζόνστον, του Μαφέο. Φαίνεται ότι ο Καλάμπρια είναι στην κορυφή της λίστας, αλλά θα χρειαστεί χρόνος. Φαίνεται να ζυγίζει ο Ιταλός και άλλες επιλογές. Μαξίμοβιτς, τελευταίο παιχνίδι εκτός φιλονιστικού απρόπτου, θα είναι στο Μιέσκι με τη Σαχτάρ Ντόνετσκ. Στη συνέχεια ο παίκτης θα απολυθεί στην Σαμπάμπα Λαχλή και ο Παναθηναϊκός θα πάρει ένα ποσό το οποίο θα κυμαίνεται ανάλογα με πώς θα κυλήσουν τα μπόνους, 5 με 5,5 εκατομμύρια. Αζεντίνου Ναΐ. Σήμερα οι Γάλλοι έχουν κοντέψει να μας τρελάνουν. Ήμασταν και τις μισές ώρες στο αεροπλάνο και σε μετάβαση, προπόνηση, συνέντευξη τύπου κτλ. Και δεν ήταν εύκολο να το παρακολουθήσουμε και το θέμα. Οι μισοί γράφουν ότι ο παίκτης έχει κλείσει με 8/2, 7/2, ότι είναι καθοδόν για την Αθήνα, γράφουν κάποια άλλοι. Και μιλάμε τώρα για έγκυρα μέσα, όπως το Εσπρές, όπως ποιος λογαριασμός ήτανε, τώρα μου διαφεύγει, αλλά ο Γκιγέρμο Τάρπι και το Φουτ Μερκάτο αναπαρήγαγαν μια κουβέντα η οποία υπόθηκε σε τηλεοπτική εκπομπή και είχε να κάνει με τις δεύτερες σκέψεις που φαίνεται ότι κάνει ο Ουναΐ
για να έρθει στην Αθήνα, να συνεχίσει εδώ την καριέρα του. Είναι διστακτικός. Αυτό το μάθαμε σήμερα βασικά από το ρεπορτάζ, ας πούμε, γιατί έχω και να σας πω νεότερα επάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Και περιμένει μια πρόταση από τη Λα Λίγκα. Φυσικά η Τζιρόνα που αναφέρεται δεν μπορεί να δώσει τα 12, δεν θα τα δώσει τα 12 ή τα 10 τέλος πάντων. 3 εκατομμύρια για το 50% του παίκτη είναι η πρότασή της. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να την αυξήσει. Το οξύμορο εδώ σχήμα είναι ότι ενώ πιστεύαμε και το έχω καταγράψει και αναλαμβάνω και την ευθύνη των λεγόμενων μου ότι ο Ουνάι ήταν σίγουρος, φαίνεται ότι όλος αυτός ο εκνευρισμός της καθυστέρησης, της αργοπορίας, το γεγονότος ότι προπονείται με τη Μαρσέιγ Pro 2 με ερασιτέχνες, έχουν δημιουργήσει μια κατάσταση στο μυαλό του η οποία μάλλον είναι χαοτική, θα την πω εγώ. Διότι ενώ ο Παναθηναϊκός με τη Μαρσέιγ φαίνεται ότι έχουν βρει βάση συζήτηση στο 7-2, ο Ουνάι περιμένει, η πλευρά του Αζεντίν Ουνάι, κάτι από τη Λα Λίγκα ή από άλλο ελίτ πρωτάθλημα. Εδώ τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, γίνονται από τη μία το δύσκολο κομμάτι φαίνεται να γίνεται εύκολο και το εύκολο δύσκολο, γιατί αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα. Οπότε θα χρειαστεί αναμονή για να δούμε πόσο καιρό θα περιμένει ο Παναθηναϊκός στον Ουνάι πλέον, όχι τη Μαρσέιγ, νομίζω. Δηλαδή δεν έχει ακόμα το 100% του Ουνάι. Αυτό που είχαμε συζητήσει βέβαια στο παρελθόν, το είχαμε αναφέρει ως ρεπορτάζ, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν φαίνεται να το έχει. Άρα λοιπόν θα δούμε πόσο θα περιμένει για να το έχει, αν θα το έχει και αν δεν το έχει πώς θα κινηθεί. Λοιπόν, σας πήρα λίγο μονότερμα, αλλά ήταν πάρα πολλά τα πράγματα που είχαμε να συζητήσουμε. Οπότε γι' αυτό χρειάστηκα λίγο παραπάνω χρόνο. Καταλαβαίνω, είναι απόλυτα λογικό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Να είσαι καλά, Γιώργο. Καλή σου συνέχεια, Λαμπρό.